Καλώς ήρθατε. Καλώς μας βρήκατε. Λοιπόν, σήμερα θα συζητήσουμε και θα σας συστήσουμε ένα κέντρο εκπαίδευσης στο Airline Training Center, ένα κέντρο εκπαίδευσης που ασχολείται έτσι με τον τομέα της αεροπορικής βιομηχανίας, θα λέγαμε, με παγκοσμίως αναγνωρισμένα πτυχία, σε ειδικότητες που σχετίζονται με τον τομέα αυτό, τόσο εναέρια όσο και επίγεια. Ζήσε το όνειρο είναι το σύνθημα, θα λέγαμε, το μότο του κέντρου αυτού εκπαίδευσης, με τις σχολές σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη, αλλά έχει και μία ιδιαιτερότητα με την έννοια ότι μπορούν μέσα από την πλατφόρμα του e-learning, από απόσταση, να παρακολουθήσουν μαθήματα και να δώσουν εξετάσεις στο Ελευθέριος Βενιζέλος όλοι οι σπουδαστές. Ακόμα και αν ζουν στην Κρήτη, ακόμα και αν ζουν στο Καστελόριζο ή το Νεύρο και την Κοζάνη. Έτσι ακριβώς λοιπόν. Και μέσα σε 2 μήνες, με δεδομένο και όλα στην άμεση επαγγελματική αποκατάσταση, που είναι το νούμερο 1 ζητούμενο τελικά, ειδικά πλέον στις μέρες μας, όλο ένα και περισσότεροι σπουδαστές επιχειρούν να ακολουθήσουν επαγγελματικά έτσι και να ανοίξουν νέους δρόμους στον τομέα αυτό. Η αεροπορική βιομηχανία, Στέλιο, να πούμε ότι είναι ένας τομέας θελκτικός, ελκυστικός, ειδικά για όσον αφορά το επάγγελμα της αεροσυνοδού. Και όχι μόνο, και συνοδοί εδάφους, αλλά αγόρια και κορίτσια ονειρεύονται μια τέτοια καριέρα, και αν υπάρχει και άμεση επαγγελματική αποκατάσταση, είναι πρώτης τάξεως προοπτική. Και επιλογή, θα λέγαμε. Εμείς βρεθήκαμε, η κάμερά μας και η Μιχαέλα Λιονάκη βρέθηκε σε γνωστό ξενοδοχείο του Ηρακλείου, όπου πραγματοποιήθηκε το Open Day Seminar, όπου και μπορούσαν όλοι να ενημερωθούν και να συλλέξουν τις απαραίτητες πληροφορίες γύρω από το κομμάτι αυτό. Θα ήθελα πρώτα, πριν πούμε οτιδήποτε άλλο, να πάρουμε μια γεύση από το τι είδαμε εκεί, και μιλήσαμε με τον Διευθύνοντα Σύμβουλο του Airline Training Center, τον κύριο Τριαντάφυλλο Φέρελη, και μετά να συνεχίσουμε. Τι λες? Φύγαμε. Πολύ ωραία. Ο διευθυντής της σχολής Airline Training Center, Τριαντάφυλλος Φέρελης, μας υποδέχτηκε στο ξενοδοχείο Galaxy στο Ηράκλειο και στο Open Day Seminar της σχολής, που πραγματοποιήθηκε στις 16 Νοεμβρίου. Όλοι όσοι βρέθηκαν εκεί ενημερώθηκαν για τα πτυχία της ΑΙΑΤΑ, για υπτάμενα πληρώματα αεροπορικών εταιριών και για ό,τι έχει να κάνει με τα μαθήματα εξ αποστάσεως. Το Airline Training Center είναι το μοναδικό εκπαιδευτικό κέντρο της Ελλάδας που διατηρεί υποκαταστήματα σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη, και σήμερα μας φιλοξενεί το ωραίο νησί της Κρήτης και συγκεκριμένα το Ηράκλειο. Στο Ηράκλειο βρισκόμαστε εδώ για να ενημερώσουμε όλους τους φοιτητές, παύλα σπουδαστές και κατ' συνέπεια συνεργάτες στα πτυχία της ΑΙΑΤΑ, συγκεκριμένα στο Aviation, στο Airport, στο Travel and Tourism, σε όλα τα πτυχία που μπορεί κάποιος να τα κάνει εφόδια για μια επαγγελματική αποκατάσταση. Αφορά όλες τις ηλικίες που έχουν κλείσει το 18ο έτος της ηλικίας τους και μπορούν και θέλουν να έρθουν στην οικογένεια της ΑΙΑΤΑ. Οι εγγραφές γίνονται με τον παραδοσιακό τρόπο, αν κάποιος θέλει είτε τηλεφωνικά, είτε μέσω fax, είτε online μέσα από το website μας, μπορεί να ολοκληρώσει την εγγραφή του, ακόμα και την πληρωμή του. Οι εγγραφές κλείνουν σε παγκόσμιο επίπεδο για την εξεταστική περίοδο του Μαρτίου του 2017, 1η Δεκεμβρίου, με έναρξη μαθημάτων 14 Δεκεμβρίου. Τα μαθήματα μπορούν να τα παρακολουθήσουν με τον παραδοσιακό τρόπο έρχοντας στα εκπαιδευτικά μας κέντρα σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη. Φυσικά, το νησί της Κρήτης μπορεί να εξυπηρετηθεί με την πλατφόρμα του e-learning, εξ αποστάσεως εκπαίδευση, και να έρθει μόνο μία μέρα για να δώσει τις εξετάσεις της στην Αθήνα και στο Ελευθέριος Βενιζέλος, που γίνονται οι εξετάσεις για όλη τη χώρα της Ελλάδας. Η φοιτηση διαρκεί 2 μήνες, ξεκινάμε την εκπαίδευση όπως είπαμε 14 Δεκεμβρίου και έχουμε εξετάσεις την πρώτη εβδομάδα του Μαρτίου. Το δίπλωμα είναι παγκοσμίως αναγνωρισμένο από όλες τις χώρες του κόσμου, οπότε δίνουμε ένα εφόδιο στον υποψήφιο να διαπραγματευτεί μια θέση εργασίας είτε στην ελληνική επικράτεια είτε σε όλο τον πλανήτη. Η εταιρεία μας υπάρχει από το 2003, εδώ και 12-13 χρόνια δραστηριοποιείται έντονα στην ελληνική επικράτεια, αλλά και εκτός της ελληνικής επικράτειας σε κάποιες χώρες όπως είναι η Κύπρος, όπως είναι η Βουλγαρία, όπως είναι η Αλβανία, φίλιες χώρες στην Ελλάδα που μπορεί κάποιος να πραγματοποιήσει και εκεί την εκπαίδευσή του. Φορέστε τη ζώνη ασφαλείας του Airline Training Center και απογειωθείτε. Τα
μαθήματα θα ξεκινήσουν στις 14 Δεκέμβρη, όπως μας ενημέρωσε και ο κύριος Φέρελης, και οι εγγραφές θα ολοκληρωθούν 1η του Δεκέμβρη. Οπότε τα παιδιά που έχουν συμπληρώσει το 18ο έτος της ηλικίας τους βλέπουν στην κάτω μεριά της οθόνης κάποια τηλέφωνα. Θα δείτε και τα site, αν θέλετε παραπάνω πληροφορίες. Αλλά για να δείτε πόσο εύκολο είναι να κάνετε σπουδές από εδώ, από το σπίτι σας, θα έχουμε τη δυνατότητα τώρα, με τη βοήθεια πάντα της τεχνολογίας, να συνομιλήσουμε με δύο κορίτσια που το τόλμησαν, το έκαναν και το όνειρό τους είναι πραγματικότητα. Ολοκληρώνουν τις σπουδές τους. Έτσι ακριβώς. Και σε λίγο θα είναι αεροσυνοδοί. Ναι. Να καλωσορίσουμε όμως την παρέα μας μέσω Skype την Αθηνά Μποζίκη και την Νικολέτα Μαραντίδου. Καλησπέρα σας. Γεια σας. Γεια σας. Καλώς στις νεράιδες. Κορίτσια, είστε και δύο κούκλες, θέλω να σας πω. Ό,τι πρέπει για τη δουλειά που διαλέξατε. Θέλεις την αεροσυνοδό να είναι καλονής. Να είναι χαμογελαστή, να είναι έτσι με πολύ όμορφη ενέργεια και με πολύ όμορφα χαρακτηριστικά, όπως και τα κορίτσια που συνομιλούμε σήμερα. Κορίτσια, και συγκεκριμένα ξεκινήσω από την Αθηνά. Μάλλον όχι, είστε και οι δύο από Θεσσαλονίκη. Όχι, εγώ είμαι από Κέρκυρα. Ποια μιλάει τώρα? Ωραία. Αθηνά, είσαι από Θεσσαλονίκη? Είμαι από Κέρκυρα. Α, και τώρα που μιλάμε βρίσκεσαι στην Κέρκυρα? Όχι, είμαι Θεσσαλονίκη και ήρθα συγκεκριμένα γιατί ήθελα να παρακολουθήσω από κοντά τα μαθήματα. Οπότε παρακολούθησες, δεν επέλεξες την πλατφόρμα e-learning, πήγες από κοντά. Ναι, αφού είχα αυτή την ευκαιρία, ναι, το επέλεξα. Και καλά το έκανες. Νικολέτα, εσύ από πού μας μιλάς αυτή τη στιγμή? Εγώ τώρα σας μιλάω από την Θεσσαλονίκη, αλλά είμαι από την Έδεσα. Α, και πήγες στη Θεσσαλονίκη για να παρακολουθήσεις επίσης τα μαθήματα? Ναι, ακριβώς. Είστε οι τολμηρές που τολμούν και πηγαίνουν στο κέντρο που είναι πιο κοντά τους ή που επιλέγουν, εν πάση περιπτώσει, ενώ θα μπορούσατε και μέσω εξ αποστάσεως, μέσω e-learning. Να ξεκινήσουμε όμως τώρα από την Αθηνά. Γιατί επέλεξες να γίνεις αεροσυνοδός? Ήταν το όνειρό σου? Ακριβώς αυτό, ήταν το όνειρό μου να γίνω αεροσυνοδός και αυτή η σχολή μου έδωσε την ευκαιρία να το κάνω πραγματικότητα. Πράγματι. Γιατί μου προσφέρει μια θέση εργασίας. Και θεωρητική κατάρτιση αλλά και πρακτική. Είσαι έτοιμη για να απογειωθείς και να ξεκινήσεις να υποδέχεσαι τους πρώτους επιβάτες στην εταιρεία που θα σε προσλάβουν? Αυτή τη στιγμή ναι, αισθάνομαι έτοιμη. Πώς ενημερώθηκες? Έχουμε μάθει πολλά πράγματα στη σχολή και ναι, αισθάνομαι έτοιμη. Αθηνά μου, πώς ενημερώθηκες για το Airline Training Center? Μου μίλησαν κάποια άτομα που είχαν πάει σε αυτή τη σχολή και ύστερα το έψαξα στο ίντερνετ και έτσι έκανα αίτηση κι εγώ. Άκουσα πολύ θετικά σχόλια. Ομολογουμένως θετικά. Και να ρωτήσω την Νικολέτα. Εσύ, Νικολέτα μου, πώς ενημερώθηκες? Με τον ίδιο τρόπο? Δεν άκουσα τον τρόπο της Αθηνάς, να σας πω την αλήθεια. Πες μας το δικό σου. Εγώ είχα ακούσει διάφορα για τη συγκεκριμένη σχολή. Μπήκα στο ίντερνετ, έψαξα, είδα ότι αυτά που μου είχαν πει ισχύουν. Έτσι ήρθα εδώ πέρα στη Θεσσαλονίκη, βρέθηκα με τον κύριο Φέρελη, με ενημέρωσε και ικανοποιήθηκα πλήρως και έτσι γράφτηκα στη σχολή. Νικολέτα μου, τι προσόντα... Ωραία, ρώτα εσύ. Όχι, ξεκίνα, αφού ολοκλήρωσε. Νικολέτα μου, τι προσόντα πρέπει να διαθέτει κάποια κοπέλα για να γίνει αεροσυνοδός? Εσύ, εν προκειμένου. Πιστεύω πως αρχικά πρέπει να είναι κοινωνική και ευγενική, χαμογελαστή, να έχει υπομονή και ψυχραιμία, έτσι ώστε να μπορεί να ανταπεξέλθει σε κάποιες δύσκολες καταστάσεις που μπορούν να συμβούν μέσα στο αεροπλάνο. Θέλω να σε ρωτήσω αν ήταν πάντα το όνειρό σου, αν από μικρό κορίτσι έλεγες ότι εγώ θέλω να πετάω, θέλω να γίνω αεροσυνοδός, και αν τελικά με την ολοκλήρωση των σπουδών το όνειρο γίνεται πραγματικότητα. Ναι, από πολύ μικρή ηλικία είχα σαν στόχο να γίνω αεροσυνοδός, δηλαδή ήταν μόνο αυτό και τίποτα άλλο, και έτσι με την βοήθεια της σχολής της Αιάτα νομίζω πως το όνειρό μου θα γίνει πραγματικότητα πολύ σύντομα. Και στο ευχόμαστε και θα γίνει. Αθηνά, να ρωτήσω εγώ τώρα εσένα. Τα ύψη δεν τα φοβάσαι? Τα αεροπλάνα δεν τα φοβάσαι? Τα ύψη? Όχι, δεν το φοβάμαι. Και μιας και το αεροπλάνο πλέον είναι το πιο ασφαλές μέσο μεταφοράς, όχι καθόλου. Καλά μας τα λες, Νικολέτα. Εσύ τα φοβάσαι τα ύψη? Όχι ιδιαίτερα. Όσες φορές έχω ανέβει σε αεροπλάνο δεν έχω αντιμετωπίσει κάποιο φόβο
είτε για το αεροπλάνο είτε για τα ύψη. Το λέω αυτό γιατί τις περισσότερες... Ναι. Εξάλλου νομίζω πως είναι το πιο ασφαλές μέσο το αεροπλάνο για να ταξιδέψει κάποιος. Οι περισσότεροι ανεβοκατεβαίνουν με σκάλες πολλές για να φτάσουμε στο χώρο εργασίας μας και μας πιάνει κάτι έτσι όταν βλέπουμε από ψηλά. Εσείς ανεβαίνετε τόσα μίλια. Ναι. Τόσα πόδια ψηλά. Παρ' όλα αυτά τίποτα. Μπράβο. Ναι. Θέλω να μου πείτε πόσο διήρκησε ο κύκλος αυτός των σπουδών και το προσδόκιμο να βρείτε άμεσα δουλειά, πόσο κοντά είναι τώρα που είστε έτοιμες να πάρετε το πτυχίο σας, που είναι αναγνωρισμένο και πιστοποιημένο. Τα μαθήματα διαρκούν 2 μήνες και με το που τελειώσουμε μετά είναι πιστεύω ότι πολύ γρήγορα θα μπορέσουμε να βρούμε δουλειά. Δηλαδή, όταν κάποια εταιρεία έχει Open Day και κάνουμε αίτηση, πιστεύω ότι κατευθείαν θα μπορέσουμε να μπούμε σε αυτή την εταιρεία την οποία επιλέξουμε. Γιατί είναι ένα πολύ σημαντικό πτυχίο μέσα από αυτή τη σχολή, από την ΑΙΑΤΑ. Νικολέτα, τα μαθήματα είναι θεωρητικά και πες μας αν είναι και τα βιβλία στα ελληνικά ή αν είναι σε άλλη γλώσσα. Τα βιβλία είναι στα αγγλικά. Και τα μαθήματα, ναι, είναι θεωρητικά. Προς το παρόν, στη σχολή τα μαθαίνουμε όλα θεωρητικά, αλλά είμαστε ήδη πλήρως εκπαιδευμένες. Δηλαδή γνωρίζουμε αρκετά πράγματα όσα πρέπει να γνωρίζει μια αεροσυνοδός. Προϋποτίθεται όμως, εφόσον είναι στα αγγλικά, προϋποτίθεται ότι έχετε γνώσεις των αγγλικών, πιστοποιημένες πρέπει να είναι. Ναι, θέλει να έχεις μια αλφα γνώση αγγλικών, να μπορείς να συνεννοηθείς και να έχεις και μια πιστοποίηση, ένα πτυχίο. Τα τμήματα τα οποία παρακολουθήσατε, κορίτσια, ήταν γυναικοκρατούμενα? Στην πλειοψηφία κορίτσια ήταν οι συμφοιτήτριές σας ή υπήρχαν και αγόρια που θέλουν μια καριέρα στους εθέρες? Κυρίως κορίτσια υπάρχουν και αγόρια, αλλά υπάρχουν και μόνο κορίτσια. Σε άλλα τμήματα υπάρχουν και αγόρια τα οποία θέλουν να είναι σε μισό λεπτό. Να μας απαντήσει μία-μία, γιατί η μία μιλάει πάνω στην άλλη. Είναι η δυσκολία του Skype, εσείς δεν βλέπετε η μία την άλλη, μόνο εμείς έχουμε την τύχη και δεν ακούτε και η μία την άλλη. Οπότε να δώσουμε... Το λόγο στην Αθηνά. Στην Αθηνά, λοιπόν. Αθηνά, θα μας πεις? Θα μας απαντήσεις? Έχουν αυτό το επάγγελμα και στη σχολή μόνο κορίτσια έχουμε δει, αλλά υπάρχουν και αρκετά αγόρια που επιλέγουν να κάνουν αυτό το επάγγελμα επίσης, όπως και κανονικά έτσι θα έπρεπε, κατά τη γνώμη μου. Νικολέτα? Στο τμήμα μας είμαστε μόνο κορίτσια, αλλά υπάρχουν και αγόρια που εκπαιδεύονται είτε για αεροσυνοδή εδάφους, είτε για αεροσυνοδή καμπίνας. Υπάρχουν σε άλλα τμήματα. Μάλιστα, και να μας πεις, Νικολέτα, πότε δίνεις εξετάσεις, πότε δίνετε μάλλον εξετάσεις? Δίνουμε την επόμενη Παρασκευή, την επόμενη εβδομάδα, 2 Δεκεμβρίου. Καλή επιτυχία και στις δύο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αν σας προσλάβει η εταιρεία και σας δινόταν η δυνατότητα να κάνετε το πρώτο ταξίδι των ονείρων σας, σε ποια πρωτεύουσα θα θέλατε να πάτε? Νικολέτα? Δεν έχω κάποια ιδιαίτερη προτίμηση. Είναι το όνειρό μου να γίνω αεροσυνοδός και το μέρος είναι το τελευταίο πράγμα που με απασχολεί. Και δεν Αθηνά? έχω κάποια. Εσύ, Αθηνά? Σε ποια πρωτεύουσα? Ναι. Θα ήθελα πάρα πολύ να πάω Βερολίνο. Στο ευχόμαστε, κούκλα μου. Να είστε καλά, κορίτσια, και οι δύο. Τα καλύτερα, κορίτσια, σας ευχαριστούμε. Επίσης. Εξαιρετικές και οι δύο και να τους ευχηθούμε ό,τι καλύτερο. Airline Training Center, λοιπόν, ζήσε το όνειρο. Και μπορείς να το κάνεις σπουδάζοντας από το σπίτι σου. Αυτό είναι το σημαντικό.